Πω, τι δουλειά έχει ένας διπλότοκος σε αυτή την περιοχή. Όλοι οι μηχανικοί δεινόσαυροι είναι προγραμματισμένοι και έτοιμοι να φύγουν. Μόνο τη δική σας έγκριση χρειαζόμαστε, κύριε Ντότσουορθ, και το σαφάρι δεινοσαύρων είναι έτοιμο να ανοίξει τις σπήλες του. Λάθος! Κύριε Ντότσουορθ, είμαι υπεύθυνος παλαιοντολόγος σε αυτό το πρόγραμμα. Με προσλάβατε για να κάνω αυτό το μέρος αυθεντικό, νομίζω. Για όνομα του Θεού, αυτό το μέρος είναι αυθεντικό. Φυσικά και όχι. Κοιτάξτε τα δόντια του. Είναι τέλεια. Το ξέρω αυτό. Θα πάθουν πάρα πολύ μεγάλη πλάκα τα παιδιά που θα έρχονται εδώ πέρα. Οι τυραννόσαυροι, ξέρετε, ήταν όλοι σαρκοφάγοι, κύριε. Γι' αυτό πρέπει να έχει σημάδια τεριδόνας. Έχω επενδύσει $100 εκατομμύρια σε αυτό το σχέδιο, φίλε μου, και εσύ ανησυχείς για μικροπράγματα. Σε λίγο θα μου πεις πως πρέπει να μιλάνε κιόλας. Πάμε τώρα στην περιοχή των αρπακτικών. Θέλω να δω λίγο το ηφαίστειο. Γελάστε όσο θέλετε εσείς. Υπάρχουν όμως δεινόσαυροι που μιλάνε. Θα ριψοκινδυνεύσω τη φήμη μου, αλλά όταν τους πιάσω τότε θα μου φέρεστε πιο καλά. Πράγμα που θα γίνει πολύ σύντομα. Οι δεινόσαυροι δεν θα αντισταθούν στην ιδέα να έρθουν εδώ και εγώ θα περιμένω. Θα είναι πραγματικοί, ζωντανοί δεινόσαυροι και εσύ δίπλα τους δεν θα είσαι παρά ένας άχρηστος ορός από παλιοσίδερα. Κοίτα πως τους κάνω κύμα. Ναι. Τους έδωσες και κατάλαβαν, φίλε. Το νόημα της εγγραφής δεν ήταν μόνο να μάθετε πως να νικάτε τα αρπακτικά, παιδιά. Κοιτάξτε, αλλά να τα πιάνετε. Δεν θα πρέπει να τους αφήσουμε να ξεφύγουν. Όσο είναι αυτοί ελεύθεροι, ο κόσμος κινδυνεύει, φίλοι μου. Θέλεις να δεις πάλι τη σκηνή? Ναι, εκεί που άξα βρίσκει σκούρα. Αυτός ο Άξ είναι πολύ ανόητος. Αυτό σίγουρα θα πρέπει να είναι κληρονομικό, φίλε μου. Τι θέλουν να πούν με αυτό? Εμένα μου φαίνεται πως έχουν δίκιο. Μη φοβάσαι, Άξ, γελάει καλύτερα όποιος γελάει τελευταίος. Χάρη στον ηλεκτρονικό κουριό που έβαλα πάνω στο μπουλζάι, από στιγμή σε στιγμή θα βρω τις συντεταγμένες για το μυστικό τους αρχηγείο. Μια ξαφνική επίθεση και οι εξουθενωμένοι δεινόσαυροι θα γίνουν προϊστορία. Ξέρεις γιατί ο Άξ πέταξε το ρολόι του? Γιατί έμαθε πως άλλαξε η ώρα. Τι αυτό! Πώς το ξέρουν! Κοντεύω να βρω τη θέση που βρίσκονται. Πώς λέγεται ένας ράπτορ που είναι μοβ, έχει κίτρινα μάτια, πολλά νέπια στην ουρά του και άσχημη αναπνοή? Ασχημόφατσα! Αρκετά με αυτό το σιαπιά! Με συγχωρείτε. Τι βάζει ένας ράπτορ μέσα στο τόστ του? Μαρμελάδα! Πολύ καλό! Όλα αυτά που βλέπετε εδώ, το σαφάρι των δεινοσαύρων είναι τελείως αυθεντικά. Σπάει, κοίτα! Από τα βαρτώδη είδη στους ραπτόριους. Μοιάζει ακριβώς σαν τα δικά μας τα μέρη, το βλέπεις? Πρέπει να το δω αυτό το μέρος. Να δεις μερικούς ψεύτικους δεινόσαυρους. Γιατί? Εμένα μου φαίνεται πολύ ζωντανή. Εγώ φεύγω αμέσως. Είμαι περίεργος γιατί θεωρούνται αυθεντικοί. Αυτό είναι. Όχι, παρόλο που τους εντόπισα. Ξέχνα το, Σπίρερ. Έχω έναν καλύτερο τρόπο για να βγάλω τα μάτια αυτών των παλιοδεινόσαυρων. Όλα είναι ακριβώς όπως ήταν και πριν από 65 εκατομμύρια χρόνια. Εκτός μόνο από εκείνη τη λεωφόρο εκεί και τον έφος. Στέικ, φίλε μου, πρέπει να το δοκιμάσεις αυτό. Δεν είναι ακριβώς αυτό που μας τάιζε η μανούλα μας, αλλά πλησιάζει. Τι κάνει ένας μιλανόσαυρος σε μια έκθεση του πάρκου, μπορείς να μου πεις?
να επισκέψει τους φίλους του. Θα μπορούσα να μου τόσο μεγάλο σαν αυτόν. Όχι και τόσο μεγάλος. Ναι, και τότε δεν θα έτρωγες μεξικάνικο φαγητό. Κανείς μας δεν θα ήταν εδώ τώρα. Είναι όλο από σκέτο ατσάλι. Ελάτε παιδιά, δεν είναι ωραίο θέαμα. Θα σας κάνει να νοσταλγήσετε το σπίτι. Έλα τώρα λοιπόν, πρέπει τουλάχιστον να δεις και τα υπόλοιπα. Κοιτάξτε αυτό το βάλτο, εγώ μπαίνω μέσα. Όποιος θέλει με ακολουθεί, εντάξει. Ακριβώς όπως το σχεδίασα. Εμπρός λοιπόν, βουτήξτε, απολαύστε το μπανάκι σας όσο μπορείτε. Ελάτε παιδιά, ήταν πραγματικά απίθανο μπάνιο. Όχι, σε ευχαριστώ Σπάικ. Θέλω να μαζέψω μερικά δείγματα χλωρίδας. Πλάκα πρέπει να έχει. Έλα, είναι ωραία, είναι απίθανο. Και γιατί όχι. Τέλεια. Και τώρα ας τους πιάσω. Διάνα. Και τώρα οι φίλοι μας θα κάνουν ένα ωραίο ταξιδάκι στο πάρκο. Ώρα για παιχνίδι. Ζουλίτρα! Και τώρα ας τους φυλακίσω. Φαίνεται ότι κάποιος έβγαλε την τάμπα από αυτή την πανιέρα. Επιτέλους, οι δεινόσαυροι που μιλάνε είναι δικοί μου. Τώρα όλος ο κόσμος πρέπει να με πιστέψει. Φύγε από εκεί, άνθρωπε. Μα ποιοι... Θα είναι κάποιο είδος δοκιμασίας. Ελάτε, παιδιά. Κλείσε το πάρκο. Τώρα. Δεν μπορώ όμως χωρίς το σύνθημα. Θα σας το πω. Με έναν όρο όμως. Θα κρατήσω έναν από αυτούς τους δεινόσαυρους για τον εαυτό μου. Όλος αποκλείεται. Έχεις 3 δεύτερα για να μπεις αυτό το κώδικα. 1. Δεινόσαυρος. Το σύνθημα είναι δεινόσαυρος. Λέει ψέματα, αυτό είναι εμφανές. Το πέτυχα, κοιτάξτε. Κλείστε τις εξόδους, ενεργοποιήστε τους φράχτες. Θα ήθελα να πιάσουμε αυτούς τους δεινόσαυρους. Μα είναι ανάγκη να φύγουμε τώρα. Δεν πήγαμε να δούμε εκείνο το ηφαίστειο. Απλά θα νοσταλγήσουμε περισσότερο το σπίτι, Μπουλσάι. Νομίζω πως είναι καλύτερο. Ότι μπορεί να έχει δίκιο, ώρα να δούμε την πραγματικότητα. Οι πόρτες κλείνουν. Θα μας κάνω από εδώ μέσα. Σπάικ, όχι! Έχει ηλεκτρισμό! Σε ευχαριστώ, τυπών. Ηλεκτρικοί φράχτες μέσα σε ένα πάρκο. Κάτι δεν πάει καλά με αυτό εδώ το μέρος. Το κουτί του προγράμματος ενεργοποιήθηκε. Τους έχουμε δώσει καινούργιες εντολές. Θα ψάξουν να βρουν τους δεινόσαυρους να τους εξολοθρεύσουν. Δεν το πιστεύω. Κάνουμε τόση φασαρία για το τίποτα. Θα μπορούσα να εξοντώσω εκείνους τους απέσιους δεινόσαυρους με ένα χτύπημα. Νάτι, εκεί είναι. Σύντομα αυτοί οι δεινόσαυροι θα εξαφανιστούν τελείως. Στείλε τα μηχανήματα γύρω το μέρος. Περίμενα 65 ολόκληρα εκατομμύρια χρόνια για αυτή τη στιγμή.
Μπουλζάι, βοήθησε. Μας είναι καμιά έξοδος πουθενά εδώ κοντά. Είναι ακριβώς μπροστά. Έχετε σχεδόν φτάσει, Σπάικ. Τον ξέρω αυτόν τον ήχο. Ακούγεται ακριβώς. Λοιπόν. Ακούσα την πόρο, όχι. Μοιάζει σαν εκείνους και ακούγεσαι σαν εκείνους. Αλλά ξέρω όμως ότι είσαι ένας απέσιος παλιοντελεκές. Τι, απενεργοποιήθηκαν. Στείλτε τους υπόλοιπους εκεί γρήγορα. Δεν θέλω να τους χάσουμε τίποτα. Ευτυχώς είμαστε όλοι καλά. Και τώρα ας τους στείλουμε πίσω στο κέντρο ανακύκλωσης. Όχι! Σπάικ, είσαι καλά? Πού είναι ο άτιμος? Άφησε με να τον φάω! Έλα, Σπάικ. Άσε μας να το κάνουμε εμείς αυτό. Πάρε να υπνάκω, μεγάλε. Ας πούμε για 65 εκατομμύρια χρόνια. Αυτός είναι δικός μου. Έτσι. Ας την έφερα. Όχι, όχι. Πρέπει να ξαναφτιάξουμε τα μηχανήματα αμέσως. Πρέπει να βρούμε τους πιο μοχθηρούς και πανούργους κυνηγούς. Έχω ακριβώς ό,τι χρειάζεται. Μηχανικούς Raptors. Σπίνερ, θέλω τους πιο γρήγορους, πιο κακούς και πιο ανίκητους Raptors που υπάρχουν. Μυρίζομαι τους Raptors. Γιατί δεν με εκπλήσει αυτό. Τέλεια. Τι έχουν αυτοί οι τελεκέρες που δεν το έχω εγώ, Εγώ έπρεπε να είμαι έξω. Είναι ο πιο μοχθηρός κυνηγός που υπάρχει. Ο Μπάτραπ πρέπει να ελέγχει όλους αυτούς τους μηχανικούς δεινόσαυρους με κομπιούτερ. Πρέπει να βρούμε το κομπιούτερ και να το κλείσουμε αμέσως. Τα ακούσατε? Μη μου κάνετε κακό, σας παρακαλώ. Εσύ? Εσύ είσαι εκείνος ο τρελός παλαιοντολόγος που βρήκε τα έκνη μας, έτσι? Για που μίλησε στην τηλεόραση, δίνοντας υπόσχεση ότι θα βρει μερικούς δεινόσαυρους που μιλάνε. Έχετε παρεξηγήσει το θέμα, αλήθεια. Εντάξει, καλά. Τα έκανα όλα αυτά τα πράγματα, αλλά ήταν πριν συνειδητοποιήσω πόσο ανθρώπινα πραγματικά είστε. Αρκετά πια! Τι θα το κάνουμε, τυπών? Αφήστε τον, ο τύπος είναι μπελάς. Δεν μπορείτε να με αφήσετε μόνο εδώ, σας παρακαλώ. Γνωρίζω τον πάρκο, μπορώ να σας βοηθήσω. Μήπως ξέρεις που είναι το κέντρο ελέγχου? Μα φυσικά, βέβαια. Τότε εσύ οδηγείς. Μηχανικοί Raptors, απέσιο! Εξοντώστε τους! Είναι γρήγοροι. Κάνε τους φωνή! Στέικ, εσύ και Μπουρσάι, πάρτε τον άνθρωπο! Και βρείτε το κέντρο ελέγχου! Φεύγω αμέσως! Μπουλζάι! Αν ήμουν άνθρωπος που θα κρυβόμουν, μου λες? Αχα!
Έχω αρχίσει να βαριέμαι. Ωραίο άλμα, παιδιά, Μ' αρέσει αυτός ο ήχος. Δεν μπορώ να το ανοιχτώ άλλο. Πρέπει να σας αποχωριστώ. Πρέπει να βρούμε πως τα ελέγχει ο Μπατράπα. Και τότε αυτοί οι μεταλλικοί τελεκέδες θα πάνε για ύπνο. Μελετώ τα πάντα για τους δεινόσαυρους σε όλη μου τη ζωή. Ένας Σολτασόρους έχει λευκό χρώμα με γκρι ρίγες στο λαιμό του. Απαράδεκτον! Ο Σολτασόρους δεν μοιάζει καθόλου έτσι όπως τα λες. Αν θυμάσαι καλά, ήμουν κι εγώ εκεί. Από εδώ, Στέικ, πρέπει να περάσουμε από την περιοχή των Raptors. Την περιοχή των Raptors? Γιατί να βιαστούμε? Αν αυτός είναι ο πιο σύντομος δρόμος για το κέντρο ελέγχου, θα πάμε από εδώ. Ναι. Αυτός ο ανόητος άνθρωπος οδηγεί τον Μπουλτζάι και τον Στέικ ακριβώς σε εμάς. Στείλε και τους υπόλοιπους μηχανικούς Raptors, όλους. Ξέρεις, έχω πολλές διασυνδέσεις εγώ. Μπορώ να σας βγάλω σε ένα σοου για να μιλήσετε. Θα προκαλούσε μεγάλη αίσθηση. Α, ώστε έτσι, κρίμα που δεν είναι συνεντεύξεις. Έχουμε παρέα! Πρέσω τιμών, Μπουλτζάι, θα χρειαστούμε όσο το δυνατόν περισσότερη βοήθεια. Φεύγω αμέσως! Αυτό θα σας μάθει να μην φυτρώνετε εκεί που δεν σας παίρνουν πια. Γυρίσαμε! Ευχαριστώ. Εσείς απασχολήστε τους όσο εγώ ψάχνω για την κάμερα. Το αγαπημένο μου άθλημα. Πήγα μπροστά μου. Νότι, εκεί! Άσε με την επικοινωνία. Σπίνερ, έλα εδώ. Σπίνερ, κάνε κάτι. Κάνε κάτι. Ναι, κύριε. Τα ρομπότ τρελάθηκαν. Τώρα είναι ευκαιρία, παιδιά. Σόριανς, επίθεση! Σπίνερ, πού είναι αυτή η δεινόσαυρη, για πες μου. Ακριβώς εδώ, απέσιε Ράπτορ. Άξ, τι έχεις όταν διασταυρώνεις ένα Ράπτορ με μια μηχανή? Δεν ξέρω. Τι. Για χαλασμένη ραπτομηχανή, τι άλλο. Ξυπνάμε. Για να δούμε πώς κλείνει το σύστημα τώρα. Νομίζω πως αυτό κανονίστηκε. Ας το δίνουμε από εδώ. Τα έκανε χάλια. Μα πού πήγε ο άνθρωπος? Αλήθεια, δεινόσαυροι που μιλάνε σας λέω. Καλύτερα να έρθετε εδώ αμέσως. Δεν τα παρατάει αυτός ποτέ. Ελάτε. Δεν είναι αστείο. Φέρτε τις κάμερες σας και τα συνεργεία σας. Δεινόσαυροι που μιλάνε, θα πρέπει να είσαι τρελός. Σταθείτε, όχι. Δεν μπορείτε να φεύγετε έτσι. Θεέ μου, μα τι έκανες εδώ? Εγώ. Όχι, το ορκίζομαι. Δεν το έκανα εγώ αυτό. Οι Raptors το έκαναν και μιλούσαν κιόλας. Είσαι τελειωμένος, Μπένι, τ' άκουσες? Και η μέρα άρχισε με τις καλύτερες ενδείξεις. Πώς κατέληξα σε τέτοια καταστροφή? Τζόντζουορθ!